Τον πρώην Υπουργό Υγείας, τον κύριο Ανδρέα Ξανθό, καλωσορίζουμε. Καλή χρονιά, κύριε Ξανθέ. Καλησπέρα, κύριε Πολύζο, να είστε καλά. Καλή χρονιά. Η χρονιά δεν ξεκίνησε καλά, λέτε εσείς, με αυτά που συμβαίνουν. Είστε ένας άνθρωπος που δεν μας έχει συνηθίσει σε υψηλούς τόνους. Όταν λοιπόν προκύπτουν αυτοί οι χαρακτηρισμοί όπως προέκυψαν χθες σε βάρος του νυν Υπουργού, για το παιδόν για παράδειγμα, καταλαβαίνουμε ότι κάποια πράγματα σας βγάζουν από τα ρούχα σας. Όπως τι σε αυτή την περίπτωση? Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να είναι κανείς ειδικός για να καταλάβει, κύριε Πολύζο, ότι σε μία φάση έξαρσης της πανδημίας και αυξημένων εισαγωγών στα νοσοκομεία, ακόμα και παιδιατρικών ασθενών, δεν είναι δυνατόν με το πρόσχημα του να οργανωθεί ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο για τα παιδιά, να αναστέλει την τακτική του λειτουργία ένα από τα 3 παιδιατρικά νοσοκομεία του Λεκανοπεδίου της Αττικής και ένα από τα 4 παιδιατρικά νοσοκομεία της χώρας. Αυτό το πράγμα είναι ανεύθυνο. Θα έχει δραματική επίπτωση στην φροντίδα, στην παρακολούθηση χιλιάδων παιδιών που προσφεύγουν σε αυτό το νοσοκομείο και στα τακτικά του ιατρία και στη μέρα εφημερίας. Θυμίζω ότι αυτό το νοσοκομείο εφημερεύει 10 φορές το μήνα στο Λεκανοπέδιο. Παρέχει τριτοβάθμιου χαρακτήρα σε μεγάλο βαθμό υπηρεσίες και όλο αυτό μπαίνει σε αναστολή για να λειτουργήσει ως εμβολιαστικό κέντρο. Πέρα από το γεγονός ότι είναι στρέβλωση να έχουμε μια λειτουργία που αφορά την πρωτοβάθμια φροντίδα, τους εμβολιασμούς δηλαδή, σε ένα τριτοβάθμιο νοσοκομείο, θα μπορούσε να βρεθεί μια άλλη λύση, είτε να υπάρξει ένα μέγα εμβολιαστικό κέντρο στην κοινότητα, σε ένα σημείο κεντρικά μάλιστα στο Λεκανοπέδιο της Αττικής και όχι στην Πεντέλη, και ταυτόχρονα θα μπορούσε να επιμεριστούν οι εμβολιαστικές γραμμές στα νοσοκομεία τα οποία διαθέτουν παιδιατρικές κλινικές και είναι αρκετά στο Λεκανοπέδιο της Αττικής. Νομίζω ότι πραγματικά ήταν μια Εσείς ακατανόητη. Βλέπετε κάτι πίσω από αυτό, μια και πάτησα πάνω σας και είπατε το ακατανόητη? Ναι, ακατανόητο είναι προφανώς. Και επειδή χθες το συζητήσαμε, πήγαμε εκεί μια αντιπροσωπεία βουλευτών του ΣΥΡΙΖΑ και συζητήσαμε και με τους γιατρούς και με το προσωπικό, υπάρχει μια διάχυτη καχυποψία ότι πίσω από όλα αυτά, και επειδή είναι και μια περιοχή φιλέτο, ότι κρύβεται ένα σχέδιο συνολικής απαξίωσης και εγκατάλειψης αυτού του νοσοκομείου. Εγώ δεν ξέρω αν υπάρχουν τέτοια σενάρια, εν πάση περιπτώσει. Το σίγουρο είναι ότι ακροτηριάζεται σε μια κρίσιμη φάση η δημόσια παιδιατρική περίθαλψη. Αυτό είναι αδιαφυσβήτητο. Και σωστά θεωρώ οι εργαζόμενοι αντιδρούν και διεκδικούν το αυτονόητο, να μπορούν να συνεχίσουν να δουλεύουν, να εφημερεύουν, να κάνουν το έργο για το οποίο έχουν προσληφθεί στο σύστημα υγείας. Δηλαδή τόσο απλό. Και βεβαίως να συνδυάσουν και σε μικρότερο όμως βαθμό και το ρόλο των εμβολιασμών. Ήδη λειτουργούν 4 εμβολιασίες γραμμές στο νοσοκομείο. Δεν είναι δηλαδή ότι τώρα θα εγκατασταθεί μια νέα λειτουργία. Ήδη λειτουργούν 4 εμβολιαστικές γραμμές και ο στόχος είναι να γίνουν, ξέρω εγώ, 13. Αυτό πραγματικά δεν καταλαβαίνω γιατί πρέπει να γίνει στο νοσοκομείο Πεντέλης σε ένα τόσο εξειδικευμένο παιδιατρικό νοσοκομείο. Τώρα, στη μεγάλη εικόνα, εσείς λέτε ότι η κυβέρνηση έτσι κι αλλιώς στα σχεδόν 2 χρόνια που συμπληρώνονται τώρα από την έλευση της πανδημίας και στη χώρα μας, είχε μια πολύ κακή διαχείριση. Δεν είναι λίγο ακραίο ως χαρακτηρισμός, με την έννοια ότι από μόνη της δημιουργεί μια έκρηθμη κατάσταση η πανδημία? Ακούστε, κακή διαχείριση είναι ήπιος χαρακτηρισμός. Ήπιος λέτε? Ήπιος, πολύ ήπιος. Κατά την άποψή μου έχουμε μια συνολική αποτυχία, τολμώ να πω μια πανολεθρία. Διότι βεβαίως είναι παγκόσμια η διασπορά, βεβαίως είναι παγκόσμια η επικράτηση της όμικρον αυτή την περίοδο, αλλά αν δείτε και κάνετε τις συγκρίσεις με τους σκληρούς δείχτες, τους επιδημιολογικούς όπως λέμε, με άλλες χώρες της Ευρώπης, θα δείτε ότι η θέση της χώρας μας έχει επιδεινωθεί δραματικά το τελευταίο διάστημα. Είμαστε στις
2-3 χειρότερες χώρες της Ευρώπης αυτή την περίοδο στο ρυθμό αύξηση των κρουσμάτων ανά εκατομμύριο πληθυσμού και είμαστε στην έκτη θέση τώρα. Υπήρξε περίοδος που ήμασταν στην πρώτη, στη δεύτερη, στην τρίτη όσον αφορά τον αριθμό των θανόντων ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Άρα έχουμε μια μεγάλη ας πούμε υποβάθμιση της επιδημιολογικής κατάστασης στη χώρα μας, επιδείνωση μάλλον, και υποβάθμιση της θέσης της χώρας μας σε σχέση με άλλες ομοειδείς χώρες της Ευρώπης. Γιατί βεβαίως η σύγκριση πρέπει να γίνεται με τις χώρες της Δυτικής Ευρώπης, ακόμα και στο θέμα των εμβολιασμών, και όχι φυσικά με τις χώρες του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, που έχουμε μια πολύ όντως χαμηλή εμβολιαστική κάλυψη και έχουμε και εκεί πρωτιές και όσον αφορά τους διασωληνωμένους και όσον αφορά τους θανάτους. Νομίζω λοιπόν ότι η αποτυχία είναι εκ του αποτελέσματος αδιαφυσβήτητη. Το θέμα είναι ότι δεν υπάρχει ούτε αίσθηση ότι συνειδητοποιείται η κρισιμότητα της κατάστασης. Βλέπετε αυτές τις μέρες να διακινούνται συνεχώς σενάρια ότι έχουμε να κάνουμε με μία ήπια έκδοση του κορονοϊού, η πανδημία αποδράμει, όπου να είναι ξεμπερδεύουμε, ας κάνουμε λίγο υπομονή, ας προσέχουμε λίγο παραπάνω, ας εμβολιαστούμε, εν πάση περιπτώσει. Καμία κουβέντα για την ανάγκη και να ελεγχθεί η διασπορά στην κοινότητα και στο γενικό πληθυσμό. Καμία κουβέντα για να αναβαθμιστεί η επιδημιολογική επιτήρηση και η εχνηλάτηση των κρουσμάτων μέσα από μια εγγυημένη πρόσβαση σε δωρεάν διαγνωστικούς ελέγχους με συνταγογράφηση και αποζημίωση από τον ΕΟΠΗ. Καμιά κουβέντα για την προνοσοκομιακή διαχείριση και την κατοίκον παρακολούθηση και φροντίδα ανθρώπων που είναι σε καραντίνα και που πολλές φορές επιδεινώνουν την κατάστασή τους χωρίς να το πάρει χαμπάρι κανένας. Καμιά κουβέντα για την ανάγκη αποσυμπίεση του συστήματος υγείας με μεταφορά όγκου περιστατικών COVID σε μεγάλα ιδιωτικά θεραπευτήρια και στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Καμιά κουβέντα για την μετανοσοκομιακή φροντίδα και αποκατάσταση των ασθενών που έχουν long COVID. Καμία κουβέντα για επένδυση στο δημόσιο σύστημα υγείας. Αυτό δεν είναι υγειονομική στρατηγική. Αυτό είναι λευκή πετσέτα. Και είναι στην ουσία παραδοχή της λογικής της ανοσίας της αγέλης. Δηλαδή, τι να κάνουμε, θα νοσήσουμε που θα νοσήσουμε όλοι. Δεν υπάρχει λόγος τώρα ούτε να ενισχύουμε το ΕΣΥ, ούτε να κάνουμε προσλήψεις, ούτε τίποτα. Όπου να είναι, θα ξεμπερδέψουμε την πανδημία. Αυτό το σενάριο το διακινεί επίσημα η κυβέρνηση εδώ και ένα χρόνο. Και έχει διαψευστεί κατηγορηματικά. Έχει καταρριφθεί αυτή η προσέγγιση παταγωδώς στη χώρα μας και σε όλο τον κόσμο φυσικά. Νομίζω ότι δεν έχει βγάλει κανένα συμπέρασμα η κυβέρνηση από τα διδάγματα της πανδημίας. Θεωρεί ότι είναι μία μπόρα η οποία θα περάσει σύντομα, ενώ όλα δείχνουν για το αντίθετο, και γι' αυτό ακριβώς και όλα τα μέτρα τα οποία παίρνει λαμβάνονται με καθυστέρηση, κατόπιν εορτής, είναι ατελή και γι' αυτό και είναι και αναποτελεσματικά. Εσείς λέγατε και για τα σχόλια που άνοιξαν στο ξεκίνημα αυτής της εβδομάδας ότι θα έπρεπε να πάμε τουλάχιστον σε παράταση μιας εβδομάδας και να τουλάχιστον οργανωθεί καλύτερα το σχέδιο και να αλλάξει και το πρωτόκολλο του πότε κλείνει. Εννοείται. Ένα τμήμα. Εννοείται. Όμως η απάντηση ήρθε από την κυβέρνηση ότι κοιτάξτε με το καλημέρα εντοπίσαμε 15.500 κρούσματα που θα μπορούσαν να έχουν προκαλέσει πολύ μεγάλη διασπορά του ιού στην κοινωνία. Είναι ένα επιχείρημα που το ακούτε ή γελάτε με αυτό γιατί βλέπω το μηδία μάσας. Επιτρέψτε μου κύριε Πολύζο να σας πω ότι αυτό είναι ένα σόφισμα. Δεν είναι επιχείρημα. Η ιδέα δηλαδή ότι κάνω επιδημιολογική επιτήρηση με το, δια του ανοίγματος των σχολείων δεν είναι σοβαρή προσέγγιση. Το ερώτημα είναι πόσα κρούσματα διέλαθαν και πήγαν στα σχολεία κανονικά είτε μαθητές είτε εκπαιδευτικοί για δύο λόγους κυρίως. Είτε επειδή έκαναν ένα self-test το οποίο έχει χαμηλή ευαισθησία και άρα δεν υπήρξε διάγνωση ενός ασυμπτωματικού κρούσματος, είτε επειδή στην πραγματικότητα δεν έγινε καθόλου το self-test, όπως ξέρουμε ότι γίνεται πολύ συχνά, και απλώς δηλώθηκε το αρνητικό αποτέλεσμα. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό γίνεται, είναι καθημερινότητα και στο σχολείο και στους χώρους εργασίας. Άρα το θέμα είναι ότι αν δεν έχεις μηχανισμό επιδημιολογικής επιτήρησης σοβαρό και καλής ιχνηλάτησης,
και δεν έχεις προετοιμαστεί κατάλληλα και, και διατηρείς ακόμα αυτή την εντελώς αντιεπιστημονική ρύθμιση ότι πρέπει να νοσεί το 50% συνένα των παιδιών για να ανασταλεί η λειτουργία ενός τμήματος σχολικού, το οποίο δεν υπάρχει σε καμιά χώρα της Ευρώπης, σε καμιά χώρα, γιατί βεβαίως και σε άλλες χώρες άνοιξαν τα σχολεία αυτή την περίοδο, αλλά με τελείως διαφορετικά πρωτόκολλα και προδιαγραφές, και αφού είχε προηγηθεί άλλου τύπου προετοιμασία και φυσικά με την πρόβλεψη ότι με ελάχιστα κρούσματα ελέγχεται το σύνολο, αναστέλλεται η λειτουργία του τμήματος, υπάρχουν αυξημένα υγειονομικά στάνταρ. Εδώ ήταν μια σαφέστατη πολιτική επιλογή. Αυτό το 50% συνένα δεν το συζήθηκε κανένας επιστήμονας και κανένα επιστημονικό όργανο. Δεν έχει καμιά επιδημιολογική λογική. Τα έχουν... Ψάτε στην περίπτωση των σχολείων για το πρωτόκολλο ενώ του 50% συνένα. Θα σας πω. Το έκανε αυτό, πολιτική. Για να είμαι ειλικρινής, είναι μια μεταφορά από μια εισήγηση και μια γνωμοδότηση που έχει κάνει το CDC, το Αμερικάνικο Κέντρο Ελέγχου Λοιμόξεων. Δεν έχει αντίστοιχη έγκριση πάρει από το ECDC, δηλαδή το Ευρωπαϊκό Κέντρο. Θεωρώ λοιπόν ότι ευσπεσμένα κατά κάποιο τρόπο η Επιτροπή Εμπειρογνωμόνων και η κυβέρνηση στη χώρα μας υιοθέτησαν αυτή την προσέγγιση και την υιοθέτησαν όμως χωρίς να βάλουν και μια κρίσιμη δικλίδα ασφαλείας που θα ήταν τουλάχιστον να υπάρχει ένα αρνητικό rapid test. Ούτε αυτό δεν έχει μπει ως προϋπόθεση. Δεν λέω κατά ανάγκη μοριακό, αλλά rapid έπρεπε σίγουρα να υπάρχει. Και αυτό κατά την άποψή μου έχει αυξήσει πάρα πολύ την επισφάλεια και τον κίνδυνο για την επιστροφή κάποιου ο οποίος έχει νοσήσει το προηγούμενο διάστημα. Και πραγματικά δείχνει και πόσο υποκριτική είναι η επιλογή να εξαντλείται η αυστηρότητα στους υγειονομικούς οι οποίοι είναι ανεμβολίαστοι και οι οποίοι εδώ και πέμπτος μήνας τώρα κατά σειρά στερείται το ΕΣΥ τις υπηρεσίες τους, πέρα από το ότι εξαθλιώνονται οικονομικά οι άνθρωποι έχουν να πληρωθούν 5 μήνες, ενώ θα μπορούσαν με μια αυξημένη διαδικασία διαγνωστικού ελέγχου, δηλαδή καθημερινού διαγνωστικού ελέγχου, να είναι στο σύστημα υγείας και να παρέχουν τις υπηρεσίες τους ελεγχόμενοι και διασφαλίζοντας ότι πραγματικά δεν κινδυνεύουν ούτε οι ίδιοι ούτε οι ασθενείς τους. Άρα βλέπετε ότι έχουμε 2 μέτρα και πολλά σταθμά. Δεν είναι αυτό σοβαρή διαχείριση, γι' αυτό και ενισχύεται δυστυχώς και η δυσπιστία και η καχυποψία και η αφισβήτηση συνολικά της διαχείρισης και φυσικά ενισχύεται κατά την άποψή μου και το αντιεμβολιαστικό αφήγημα, το οποίο είναι απόρρια αυτής της κρίσης εμπιστοσύνης που υπάρχει ευρύτερα στην κοινωνία. Ευχαριστούμε θερμά, κύριε Υπουργέ. Να είστε καλά. Στο επανειδήν. Εγώ σας ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ.